Γεια σας παιδιά, είμαι ο Blogpester21 και σήμερα θα κάνουμε άλλο ένα βίντεο. Στο προηγούμενο μου βίντεο ήταν το πρώτο μου βίντεο που μίλαγα ότι θα παίζα League of Legends και Minecraft. Αυτά θα παίζει το καναλιού. Επίσης μάλλον θα παίξω και το παιχνίδι Rocket League που το είδα και μου άρεσε πολύ. Και επίσης το προηγούμενο βίντεο, συγγνώμη με το League of Legends που δεν είχε φωνή, αλλά είχε ένα πρόβλημα το fraps μου και δεν ηχογραφούσε καλά και είχε ένα πρόβλημα με την ηχογράφηση λογικά. Αλλά θα το φτιάξω και θα κάνω και μετά βίντεο League of Legends και Minecraft με ήχο. Τώρα θα κάνουμε σήμερα το unboxing του Samsung Galaxy Tab 4 10,9 inch με ένα σκληρό δίσκο 16GB με Wi-Fi και ένα τετραπύρωνο επεξεργαστή, μια μεγάλη μπαταρία, 3 MP κάμερα, 10,9 inch οθόνη και Full HD ανάλυση και είναι ιδανικό για να βλέπετε βιντεάκια όλων των ειδών ταινίες. Έχει πάρα πολύ μεγάλη ανάλυση, είναι φοβερό. Θα σας το λέω να το πάρετε. Αν και τώρα δεν πιστεύω πως υπάρχει, νομίζω ότι έχει εξελιχθεί. Να το, εδώ πέρα αυτό. Όχι, το είχα ανάποδα. Να το, εδώ πέρα πίσω. Εδώ είναι η κάμερα, εδώ είναι η θύρα USB, εδώ είναι να δυναμώνεις και να χαμηλώσεις τη μουσική και εδώ είναι για να ανοίγει. Επίσης εδώ έχει τα κουμπιά, εδώ είναι η θύρα που φορτίζει και η θύρα USB είναι γενικά και εδώ έχει το λογότυπο της Samsung εδώ πάνω βλέπετε. Ωραία, τώρα ήρθε η ώρα να το ανοίξουμε. Να το. Εδώ πατάμε, αν βλέπετε, επόμενο. Μετά έχω συνδέσει στο ίντερνετ μου από πριν, επόμενο. Ναι, το ναι εδώ πέρα. Και εδώ μπαίνετε. Θα ασάγω την διεύθυνση του δικού μου ταχυδρομείου. Τι πάτησα. Ναι. Ωραία. Τώρα παιδιά θα βάλω τον κωδικό μου. Ένα λεπτάκι. Ωραία, να είμαστε και πάλι. Αποδοχή, πατάμε μετά. Παιδιά, αν δεν έχετε λογαριασμό, εδώ πέρα φτιάχνετε πολύ άνετα. Απλά συμπληρώνετε όνομα, επώνυμο, βάζετε τη διεύθυνση και βάζετε και ένα κωδικό και είναι τόσο απλό και φτιάχνετε email. Από εδώ πέρα. Μετά βγαίνετε κάτω, πατάμε επόμενο. Επόμενο. Να, φύγει. Τώρα περιμένουμε λίγο. Εδώ μας θέλετε πατάτε παράβλεψη, εγώ δεν θέλω προς το παρόν. Όχι, παράβλεψη. Και έτσι, ωραία, να χαρά είμαστε. Να το ξεκίνησε. Ωραία, εδώ από ό,τι βλέπετε έχει ένα φάκελο με πολλά πράγματα. Εδώ το Google. Ναι. Επίσης εδώ έχει διάφορα πράγματα, εδώ βάζετε την πόλη σας και βλέπετε ό,τι θέλετε. Εδώ είναι διάφορα πράγματα, έχει Hand Office, έχει Gmail, Google Apps, έχει κάμερα, έχει και το S-Voice που είναι ένα φοβερό πρόγραμμα και θα σας το δείξω. Ωραία, εδώ βάζετε τη φωνή σας και μπορείτε να ακούσετε. Περιμένετε ένα λεπτάκι γιατί κάτι έπαθε τώρα. I'm not sure what you mean by Lionel. Να κοιτάξτε. Play music.
Και τώρα θα μου βγάλει το αποτέλεσμα και θα μου ανοίξει τη μουσική. I cannot find the artist you are looking for to play. Look up James. I couldn't find James in your contacts. Open calculator. I'm sorry, I couldn't find gratulation calculator on your device. Read the news. Αυτό θα το πετύχω, παιδιά. Θα το πετύχω, μην ανησυχείτε. Please make sure the Flipboard application is installed and up to date and that you are logged in. Turn Wi-Fi off. Wi-Fi is now off. Οκ. Τα καταφέραμε. Βλέπετε, παιδιά, να το Wi-Fi έκλεισε. Είναι μαγικό. Και αυτό το βίντεο μας για σήμερα. Ελπίζω να το διασκεδάσατε. Είναι πάρα πολύ ωραίο αυτό το tablet. Ειδικά εδώ πέρα μπορεί να ανοίξει και δύο καρτέλες μαζί. Π.χ. ανοίγω τη μουσική και ταυτόχρονα ανοίγω και τις ειδοποιήσεις. Να είναι σε μισή οθόνη το καθένα. Μετά ανοίγω και τα βίντεο. Όχι, το πάει έτσι. Εντάξει. Δεν πειράζει, καλά ήμασταν για σήμερα. Αυτό το βίντεο μας φύγε πολύ καλά. Ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε subscribe και like. Και γεια σας! Το βίντεο τελείωσε. Ναι. Για κάνεις εδώ. Κανείς.